Χαίρετε, ονομάζομαι Κωνσταντίνος Αγγελίδης και προσφέρω εναλλακτικές θεραπείες είτε για μυϊκούς πόνους είτε για αποφόρτιση από το στρες. Εξασκώ το επάγγελμα 7 χρόνια και έχω πολλαπλά διπλώματα αλλά και συνεχής εκπαίδευση. Οι εναλλακτικές θεραπείες είναι κυρίως ανατολικής προέλευσης και ο σκοπός τους είναι να βοηθήσουν τον κόσμο με οποιαδήποτε μυϊκά προβλήματα και για να αποβάλουν το στρες από το σώμα. Επίσης, οι εναλλακτικές θεραπείες βασίζονται στο σύστημα των μεσημβρινών, το οποίο σύστημα των μεσημβρινών υποστηρίζει ότι ολόκληρο το σώμα μας είναι διακλαδωμένο με διάφορα κανάλια όπου η ενέργεια ρέει. Κάποιες από τις μεθόδους που χρησιμοποιώ είναι θεραπευτική μάλαξη, πιεσοθεραπεία, ριφλεξολογία, θεραπευτικές βεντούζες, κινησιολογία και ενεργειακή θεραπεία. Άρα αν είσαι έναν άτομο που αντιμετωπίζει μυϊκά προβλήματα, μυϊκές ενοχλήσεις στον αυχένα, στα γόνατα, στη μέση, στον ώμο, πονοκεφάλους, ημικρανίες ή το αίσθημα της υπερφόρτωσης από το στρες, μπορώ να βοηθήσω με τις εναλλακτικές θεραπείες. Μπορείτε να δείτε θετικά σχόλια από ευχαριστημένους πελάτες είτε στο επαγγελματικό μου Facebook είτε στο Google γράφοντας Κωνσταντίνος εναλλακτικές θεραπείες και μετά επιλέγοντας το reviews. Αν υπάρχουν οποιασδήποτε ερωτήσεις, ευχαρίστως να τις απαντήσω. Επικοινωνήστε μαζί μου να δούμε πώς μπορώ να βοηθήσω. Ευχαριστώ.